Καλώς ορίσατε σε όλους και όλες στο καινούριο επεισόδιο μας. Θα γράψω ένα βιβλίο που θα ονομαστώ «Οι περιπετειες του χασμένου χρόνου», με πρωταγωνιστές εγώ, το χασμένο χρόνο μου και ο μικρός Λεωνίδας που μου εμποδίζει, σ' αγαπώ τέλος πάντων, αλλά με εμποδίζει να κάνω ένα βίντεο κάθε εβδομάδα, κάθε 7 μέρες, αλλά προσπαθούμε και κάνουμε ό,τι μπορούμε. Τώρα σήμερα θα κάνω ένα μικρό βίντεο για ένα μικρό θέμα, αλλά θέλω να κάνω κάτι ειδικό. Ας δούμε πώς πάει. Θα κάνω το βίντεο στον γκρίκο, αντί να τα νέα ελληνικά. Αντί τα νέα ελληνικά, γιατί πολλοί μου κάνουν ερώτηση, μου κάνετε ερώτηση για το γκρίκο. Είστε περίεργοι και ήθελα να το κάνω στον γκρίκο. Θα μεταφράζω, θα βάζω υποτίτλοι αλλά θα αλλάζω κάτι, θα κάνω κάτι δικό μου, γιατί το γκρίκο έχει πολλές λέξεις, όχι πάρα πολλές, αλλά πολλές λέξεις από τα Ιταλικά και το γκρίκο ειδικά λείπει λέξεις γενικά, λείπει λόγια. Εκείνες λέξεις θα τις αντικαθιστώ με ελληνικά, αλλά θα αλλάξω τα ελληνικά με μια κάτι ταλαιωτική μορφή, αν μπορώ, αν είναι δυνατό. Και αυτό. Θα αρχίζουμε, ας δούμε πώς πάει. Τώρα, αν ερχέσαι στο Τάραντα, τόρετε σίγουρα ποντές φωτογραφίες σε Άγιος Αναργυρός, ο Κοσμάτσιο Νταμιανό. Μόνο ότι ο προστάτης της πόλης είναι ο Αγιο Κατάλτο. Για να νοούμε ο ένα το άτο, στα σπίτια των νανός μας Ταραντίνος, στέανε πάντα δύο φωτογραφίες. Αλυπημένη Παναγία και η Αγία Ανάργυρη. Μα οι δίδυμοι γιατροί ενίωνε οι μόνοι διάφημοι δίδυμοι στην ιστορία του Τάραντα. Πράγματι, αν πάμε στο κέντρο της πόλης, εσύστε μια μάλη πλατεία που τη λένε Εμπάλια. Γιατί οι Ταραντίνοι, σαν τους Σπαρτιάτες ζήωνε δική το Στιοσκουρός, σαν εκείνοι του Ήβαλου, διάφημος Ρία της Σπάρτης. Του έχουμε ένα σύγχρονο Ταραντίνο φιλόσοφο στη πλατεία που έχουμε λεωμένα σάτιαρτ. Τώρα, τούσα είναι τα άλματα των Αγίος και σώτσουμε να δούμε που έχουν όπλα και κλάρους τσεδατούλεα. Και ίσα πάμε στο μουσείο, τι βρίσκομαι, τους Αγίους Ανάργυρους. Δένιε. Αλήθεια, βρίσκομαι τους Διόσκουρους με τους ίδιους κλάρους. Quite τυπικό σε όλη την επαρχία και κοντά. Και ξέρουμε που οι Διόσκουροι είναι όχι εκείνοι γιατροί και κάνανε κάρε. Αλήθεια, σώτσουμε να δούμε που απλέον μάλλη λατρεία του παρασμένου είναι πάλι απλέον μάλλη γιατρία σήμερα. Με άλλο σπαρτιατικό σημάει στην προσέουσα της μάλλη Γκρεσία.